μιλήσαμε με ένα πολιτή ντόπιο εδώ Βραζιλιάνο και μας είπε ότι τελικά έπρεπε να είχαμε σφραγίσει το διαβατήριό μας πηγαίνοντας από την Ουρουγουάη. Φυσικά το λεωφορείο δεν έκανε στάση εκεί και κανείς δεν μας ενημέρωσε ότι έπρεπε να το κάνουμε. Πρέπει να πάρουμε ένα ταξί, να πάμε πίσω 6-7 λεπτά, να σφραγίσουμε το διαβατήριό μας ότι βγήκαμε από την Ουρουγουάη, να επιστρέψουμε εδώ και μετά να περάσουμε τα σύνορα, να πάρουμε. Δηλαδή, όταν λέω τα σύνορα, δείξε λίγο να εξηγήσω. Τώρα είμαστε στην Ουρουγουάη. Ξαναπεράσαμε στην μεριά της Ουρουγουάης. Περάσαμε πίσω το δρόμο, είμαστε πίσω στην Ουρουγουάη για να πάρουμε ταξί, για να πάμε πίσω στην Ουρουγουάη για να σφραγιστεί το διαβατήριό μας στο γραφείο τέλος πάντων των συνόρων, δεν ξέρω πώς να το πω. Εκεί θα πάμε λοιπόν να βάλουμε τη σφραγίδα, θα επιστρέψουμε εδώ, θα περάσουμε τα σύνορα πάλι. Θα πάρουμε λεωφορείο για να πάμε στην επόμενη πόλη που θέλουμε να πάμε και το λεωφορείο εκεί όντως κάνει στάση και θα μας φραγίσουν το διαβατήριο ότι μπαίνουμε στη Βραζιλία κανονικά. Δηλαδή η κατάσταση εδώ είναι πάτε σκύλια λέστε, όποιος θέλει περνάει. Αν είχαμε ταυτότητα Παραγουάης που τη βγάζουμε και περιμένουμε να βγει στους επόμενους μήνες, δεν θα είχαμε αυτό το πρόβλημα. Θα περνούσαμε χωρίς να μας φραγίσουν τίποτα και θα ήταν όλα εντάξει. Αλλά τώρα επειδή έχουμε το διαβατήριο πρέπει να πάμε να το κάνουμε και δεν υπάρχει ενημέρωση, παιδιά. Δηλαδή πρώτη φορά βλέπω τέτοιο πράγμα. Θα μου πεις και στην Παραγουάη, περνώντας για Βραζιλία, εκεί την γέφυρα της φιλίας που περάσαμε, πάλι δεν μας είχαν ενημερώσει, αλλά εκεί τουλάχιστον υπήρχε ένα γραφείο πάνω στη γέφυρα και σου σφραγίζουν το διαβατήριο επί τόπου. Δεν χρειάζεται να πας, ας πούμε, κάπου αλλού μακριά για να το κάνεις εκεί. Δεν βγάζει νόημα αυτό. Πήραμε ένα ταξί και ήρθαμε στο μέρος όπου χρειάζεται να σφραγίσουμε τα διαβατήριά μας που δεν το γνωρίζαμε. Τα σφραγίσαμε, μας έβγαλαν μια φωτογραφία και τώρα μπαίνουμε πάλι στο ίδιο ταξί για να γυρίσουμε εκεί που βρισκόμασταν. Αυτή τη στιγμή δηλαδή έχουμε βγει από τη χώρα της Ουρουγουάης, αλλά δεν φαίνεται να έχουμε μπει κάπου. Τα διαβατήρια λένε ότι είμαστε στο πουθενά. Πού πηγαίνεις? Εδώ μπαίνουμε στο σταθμό των λεωφορείων στο Σουί, στη Βραζιλία, για να πάρουμε τα εισιτήρια λεωφορείου και μετά θα πάμε να σφραγίσουμε τα διαβατήριά μας. Αυτός είναι. Ναι, πολύ περίεργο σταθμός μου φαίνεται. Η περιπέτεια συνεχίζεται, πήραμε το ταξί και πάλι και ήρθαμε στην αστυνομία για να σφραγίσουμε τα διαβατήριά μας στη μεριά της Βραζιλίας και στη συνέχεια θα πάρουμε το ίδιο ταξί για να επιστρέψουμε στο κέντρο. Γιατί το λεωφορείο μας είναι στις 6 ώρα το απόγευμα και τώρα είναι ακόμα 2, κάπου εκεί. Σφραγιστήκαμε! Είμαστε Βραζιλία και ήρθαμε για να μείνουμε. Ναι, και μάλιστα ρωτήσαμε αν μπορούμε να ανανεώσουμε αυτή την άδεια που μας δίνουν την τουριστική βίζα για 3 μήνες, αν μπορούμε να την ανανεώσουμε για άλλους 3 και μας είπανε ναι, απλώς πάμε στην Πολισία Φεντεράου και ζητάμε απλώς ότι θέλουμε να μείνουμε για άλλους 3 μήνες. Τους λέμε ότι θέλουμε να μείνουμε για άλλους 3 μήνες. Είναι σχετικά αυτόματη διαδικασία, πολύ εύκολη. Έτσι μπορούμε να μείνουμε μέχρι και 6 μήνες στην Βραζιλία. Θα το δούμε αυτό. Προς το παρόν πάμε να πάρουμε πάλι το ταξί μας και να επιστρέψουμε στο κέντρο.